Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα παρουσιάζουμε αυτό το βίντεο για να δείξουμε πώς γίνεται ένα σχέδιο από το 0 μέχρι το τελικό. Έχουμε σήμερα μία παραγγελία, ένα umbrellock, keychain δηλαδή, που είναι retro κασέτα, που είχε ένα σερταράκι μέσα που θα είχε φωτογραφία. Τώρα εδώ μπροστά έχουμε μία εφαρμογή που λέγεται Slicer. Σε αυτό το Slicer βάζουμε το σχέδιό μας και το στέλνουμε μετά στον εκτυπωτή. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε λίγα πράγματα, δεν θα μπούμε στις λεπτομέρειες γιατί έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις. Οπότε, όπως βλέπετε, έχουμε εδώ δύο σχέδια στην οθόνη. Είναι η κασέτα που είναι μαύρη και το σερταράκι είναι λευκό. Θα αλλάξω εγώ τώρα το χρώμα τη κασέτα να το δείτε τώρα. Αυτή είναι που είναι αριστερά λευκή και η δεξιά είναι αυτό το σερταράκι. Μπορείτε και εσείς επίσης, αν έχετε μια παραγγελία, μπορείτε να επιλέξετε όποιο χρώμα θέλετε, ό,τι σχέδιο θέλετε και επίσης και να μην το έχουμε στη σελίδα, μπορείτε ό,τι φαντάζεστε να μας το πείτε και μέσα το φτιάξουμε. Τώρα έχω κάνει την κασέτα μαύρη όπως ζητάει ο πελάτης. Δεν θα τα εκτυπώσουμε μαζί στο ίδιο δίσκο, οπότε βάζουμε την κασέτα εκτός δίσκο, πατάμε slice για να βγει ο κωδικός που καταλαβαίνει ο εκτυπωτής. Βασικά εδώ δεξιά όπως βλέπετε έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις, είναι πάρα πολλά, οπότε δεν θα μπούμε στις λεπτομέρειες. Θέλουν πάρα πολλές ώρες για να τα εξηγήσουμε όλα. Και πατάμε Send to Print και το στέλνουμε στον εκτυπωτή. Εντάξει, τώρα κάνω κάποιες ρυθμίσεις έτσι στα γρήγορα για να μην μπούμε στις λεπτομέρειες και να μην είναι μεγάλο το βίντεο. Τώρα τελειώσαμε με το σερταράκι, τώρα ετοιμάζουμε το δεύτερο δίσκο για την κασέτα. Οπότε κάνουμε σχεδόν τα ίδια, το στέλνουμε στον εκτυπωτή και σε λίγο θα είναι έτοιμο.